Λοιπόν, θα κάνουμε unboxing σήμερα αυτήν εδώ την καμερούλα που είναι για κατασκόπους που είναι. Για να δούμε τι ρόλο βαράει. Λοιπόν, καλησπέρα πάλι. Σήμερα έχουμε μια mini κάμερα που λέει ο κατασκευαστής ότι γράφει high definition. Θα δούμε τώρα τι και πώς και θα την κάνουμε unboxing. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καταρχάς μου ήρθε πριν λίγες μέρες από το GearBest. Στο description υπάρχει affiliate link το οποίο μπορείτε να βρείτε το προϊόν και να το παραγγείλετε να το αγοράσετε. Κάνει περίπου κανένα 10 ευρώ, δεν θα πληρώσετε ούτε τελωνείο ούτε τίποτα. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Να δούμε τι έχει μέσα. Καταρχάς, αυτή είναι η καμπερούλα, βλέπετε εδώ πόσο μικρή είναι. Τι έχει μέσα άλλο. Έχει ένα καλώδιο USB, είναι φαντάζομαι του φόρτιση και ένα τύπου μπρελό. Εντάξει, μάλλον δύο. Έχει ένα αυτό εδώ και ένα εδώ πέρα, καλή φάση είναι. Έχει και το μανιουαλάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, το μανιουαλάκι εδώ είναι στα αγγλικά από τη μία, από την άλλη είναι στα κινέζικα. Πιο μικρή κάμερα γράφει εδώ και εδώ πέρα έχει τις ιδιότητες της κάμερας, το οποίο γράφει. Το φορμάτ το οποίο γράφει είναι AVI, 640 με 480 οι διαστάσεις του βίντεο φαντάζομαι. Βέβαια ο κατασκευαστής στο site έγραφε ότι είναι high definition, οπότε έπρεπε να ήταν τουλάχιστον 720. Δεν ξέρω, θα το ξανακοιτάξω, μπορεί να κάνω λάθος. Τέλος πάντων γράφει εδώ πέρα σε τι αρχείο είναι οι φωτογραφίες και 1600 με 1200 είναι οι διαστάσεις της φωτογραφίας. Τρέχει σε Windows, σε οποιαδήποτε Windows, Linux και Mac. Γράφει εδώ με τον τρόπο που γίνεται η μεταφορά στον υπολογιστή από την κάμερα, ότι παίρνει μια memory card η οποία είναι, ξέρω εγώ, μέχρι 32 GB και μια μπαταρία λιθίου που έχει. Λοιπόν, αφήνουμε το μανιουαλάκι και βλέπουμε εδώ την καμερούλα. Ωραία, είναι. Έχει αρκετή πλάκα, είναι πολύ μικρή. Εντάξει, εδώ και ποτέ δεν σας φέρω. Εδώ είναι ο φακός. Ναι, εντάξει, φαίνεται έτσι σαν toy, ας πούμε. Είναι, άμα την αφήσεις κάπου, άμα θέλετε να παρακολουθήσετε, ξέρω εγώ, λέμε τώρα κάποιον, δεν θα το πάρει χαμπάρι την κάμερα. Θα νομίζω ότι είναι έτσι μια ψεύτικη, ας πούμε. Λοιπόν, άρα, για να δούμε. Βλέπουμε, άρα εδώ πέρα είναι ο φακός, γράφει 2 megapixels στο φακό εδώ. Εδώ έχει ένα κουμπί, φαντάζομαι είναι για να ξεκινάει να κάνει την εγγραφή και πάνω κάτω, εδώ είναι η θήκη για το USB και για τη USB και για την κάρτα μνήμης. Λοιπόν, δεν μας έχει στείλει ο κατασκευαστής καμία κάρτα μνήμης. Βέβαια, εγώ θα δοκιμάσω τώρα την κάμερα και θα σας πω για το footage της. Λοιπόν, θα τραβήξω εγώ τώρα footage να δω τι ρόλο βαράει η καμερούλα, αν γράφει και πώς γράφει και θα σας το βάλω και στο βίντεο και μετά θα πούμε και μετά θα δούμε αν θα καταλήξουμε αν αξίζει όχι. Λοιπόν, παιδιά, ψάχνοντας στο σπίτι για κάρτα SD για να τη βάλω και να σας δείξω και footage από την καμερούλα, τι ανακάλυψα? Ναι, δεν έχω SD σπίτι, δεν έχω κάρτα. Πραγματικά δεν είχα καμία κάρτα, οπότε δεν έχω να σας δείξω και footage από την κάμερα. Θα ελπιστούμε σε αυτά που μας λέει ο κατασκευαστής ή ξέρω εγώ. Μπορείτε να πείτε ότι είναι το πιο άθλιο review αυτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα γουστάρετε την καμερούλα μπορείτε να την πάρετε. Έχει πλάκα, δεν είναι ακριβή και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά.